Ανεβείτε, παιδιά! Βρωμ, βρωμ. Μπορείτε να κατεβείτε, παιδιά. Φτάσατε στο καλύτερο ξενοδοχείο του κόσμου. Μαμά, πάμε να δηλώσουμε το όνομά μας στη reception για να δούμε το δωμάτιό μας. Οκ, ας πάμε. Ναι, γεια σας. Να δηλώσουμε το όνομά μας. Ναι, πείτε μου. Το όνομα που έχουμε πει είναι Πέτρος Καλαρουκάκης. Ωραία. Το δωμάτιο σας είναι το 176. Ευχαριστούμε. Wow, πολύ ωραίο φαίνεται. Τι λέτε κι εσείς? Ναι, όντως, πολύ ωραίο. Μαμά, να κοιμηθούμε. Είμαι πτώμα. Είναι 12 η ώρα. Οκ, ας κοιμηθούμε. Τώρα που όλοι κοιμούνται, να έχουν όνειρα γλυκά. Να σας παραγγείλουμε. Ναι, πείτε μου, παρακαλώ. Τι θα θέλατε? Θα θέλαμε 3 κανονικά κόκαλα, μερικά λουκάνικα και 2 μπισκοτένια μπισκότα. Μπισκότα. Νιαμ, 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 νιαμ. Αυτό το κόκαλο είναι νοστιμότατο. Νιαμ, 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 νιαμ. Παπά, μπορούμε να σου πούμε κάτι? Ναι, φυσικά. Μπορούμε να μπούμε τώρα στην πισίνα? Πρώτα πρέπει να χωνέψετε. Εντάξει, και σε πόση ώρα θα έχουμε χωνέψει? Σε 1 ώρα. Αλήθεια? Ναι ρε παιδιά. Και μέχρι τότε τι θα κάνουμε? Γι' αυτό θα ρωτήσετε τη μαμά. Καλά. Μαμά! Ναι, γλυκά μου, τι θέλετε? Μέχρι να χωνέψουμε. Τι να κάνουμε? Ό,τι θέλετε, παιδιά μου. Γιατί ρωτάτε? Γιατί ο μπαμπάς μας είπε δεν μπορούμε να μπούμε στην πισίνα χωρίς να χωνέψουμε. Άρα να κάνουμε ό,τι γουστάρουμε εκτός στην πισίνα. Ναι. Ναι. Πάμε να παίξουμε στο γύρω-γύρω όλοι. Οκ, ας πάμε. Ουί, ζήτω. Έλα τώρα η σειρά μου. Καλά. Ναι. Κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο μας. Να έχετε ένα καλό καλοκαίρι, ωραία μπάνια και καλές στιγμές. Bye.